Θα έλεγα ότι έχω πολύ μεγάλη χαρά να παρουσιάζω το συμπλήρωμα αυτό που παρουσιάστηκε στην αγορά, ονομάζεται Arthroflex. Ο σκοπός μου φυσικά δεν είναι να το διαφημίσω, να το προβάλλω με την έννοια αγοράς, αλλά να ενημερώσω ότι οι ουσίες οι οποίες περιέχει, μεμβράνη αυγού, το οποίο είναι ένα εξαιρετικό προϊόν αντιμετώπισης αρθρίτας, γλυκοζαμίνη φυσικά, MSN, τα πολυνουκλεοτίδια, το οποίο είναι ένα πάρα πολύ καινούριο προϊόν. Είναι ένας καταπληκτικός συνδυασμός, ο οποίος μπορεί να βοηθήσει ανθρώπους που πάσχουν από αρθρίτιδα. Βέβαια, παίρνοντάς το για ένα διάστημα περίπου 3 μηνών, με διακοπή πάλι 1 μήνα και όπως συνιστώ πάντα στους ασθενείς μου, κάνοντας ανατακτά χρονικά διαστήματα ελέγχους αιματολογικούς για να είμαστε σίγουροι ότι όλα λειτουργούν καλά. Θα το πρότεινα σε ανθρώπους νεαρής ηλικίας, οι οποίοι έχουν έντονη αθλητική δραστηριότητα, σε ανθρώπους μέσης ηλικίας, γιατί ήδη έχουν ξεκινήσει οι φθορές του χρόνου και η διαδικασία της αρθροπάθειας, και σίγουρα σε ανθρώπους μεγαλύτερης ηλικίας, πάνω από τα 65-70, όπου η αρθρίτιδα είναι πλέον εγκατεστημένη με έντονα κλινικά συμπτώματα όπως είναι ο πόνος, η δυσκινησία, η δυσχέρεια στη βάδιση και το είδημα της άρθρωσης.